λίγη ώρα μετά την ανακοίνωση του Αμερικανού Προέδρου Ντόναλντ Τραμπ πως η χώρα του αποσύρεται από τη συμφωνία για το Ιράν και οι Ισραηλοί χτυπάνε τον τομέα Κισούα στα νότια της Δαμασκού. Στόχος τους μαχητές που ανήκαν στους Ιρανούς φρουρούς της Επανάστασης ή σε σιητικές φιλοϊρανικές παραστρατιωτικές οργανώσεις. 9 από αυτούς σκοτώθηκαν. Της καταγγελόμενης από τη Συρία Ισραηλινής επίθεσης προηγήθηκε ενημέρωση πως είχαν ανοίξει καταφύγια στα υψίπεδα του Γκολάν και ο Ισραηλινός στρατός έχει τεθεί στον ύψιστο βαθμό ετοιμότητας. Αυτός εδώ ο χάρτης είναι ο χάρτης της Συριακής διένεξης και κάθε μέρα ενημερώνεται. Όπως θα δούμε λοιπόν, δύο αεροσκάφη πέρασαν στον εναέριο χώρο του Λιβάνου. Από εκεί εξαπέλυσαν πυραυλική επίθεση, η οποία έπληξε τις βάσεις στα νότια της Δαμασκού. Επίσης υπάρχουν αναφορές και για πυράβλους που πέρασαν από αυτό εδώ το σημείο στο Συριακό έδαφος και το οποίο εικάζεται ότι εκτοξεύθηκε από αυτήν εδώ τη συστοιχία πυράβλων επιθετικών αλλά και αμυντικών που υπάρχουν στην περιοχή εναντίον των ίδιων στόχων ώστε να παραπλανήσουν τα αντιεροπορικά συστήματα του Άσαντ. Επίσης, υπάρχουν ανακοινώσεις στα υψίπεδα Γκολάν ότι θα πρέπει οι κάτοικοι να ετοιμάσουν τα καταφυγιά τους σε περίπτωση που δεχτούν επίθεση. Υπενθυμίζεται πως μόλις πριν από δύο μέρες το Ισραήλ, διαστόματος υπουργού, δήλωνε πως προτίθεται να σκοτώσει τον Συροπρόεδρο Μπασάρ Αλ-Άσαντ και να ανατρέψει την κυβέρνησή του, αν το Ιράν χρησιμοποιήσει το έδαφος της Συρίας για να εξαπολύσει επιθέσεις εναντίον του Ισραήλ. السلام عليكم. في إنجاز كبير أعلنت القوى الصاروخية قصف مواقع حيوية وأهداف اقتصادية في عاصمة قرن الشيطان الرياض. Με αυτό το πανηγυρικό έκτακτο δελτίο ειδήσεων, η τηλεόραση της Χεζμπολάχ στο Λίβανο ανακοινώνει πως η επίσης φιλοϊρανή αντικαθεστωτική Χούτη της Ιεμένης χτύπησαν την πρωτεύουσα της Σαουδικής Αραβίας, η οποία μαζί με το Ισραήλ χαιρέτησε την απόφαση Τραμπ. Πάμε να δούμε τώρα όλα τα νεότερα. Ο Θωμάς Παΐσης είναι μαζί μου. Θωμά, καλησπέρα. Καλησπέρα. Έχουμε ένα πολύ εκρηκτικό κοκτέιλ όσον αφορά και τα γεωστρατηγικά και την οικονομία. Και από ό,τι φαίνεται σε αυτό το κοκτέιλ, το εκρηκτικό, ο κύριος Τραμπ έχει ανάψει το φιτίλι. Να σας πω καταρχήν να πάμε στον κύριο Γιούνκερ, ο οποίος μιλούσε σε ένα φλαμανδικό κοινό και είπε τα εξής, τα οποία είναι πολύ σύντομα αλλά είναι πολύ περιεκτικά. Θεωρώ, θα δούμε και την κάρτα, οι Ηνωμένες Πολιτείες γυρίζουν την πλάτη τους στις πολυμερείς σχέσεις και τη φιλική συνεργασία με μια αγριότητα που μόνο έκπληξη δημιουργεί. Έχουν πολλά συμφέροντα να χασίσουν και η Ευρωπαϊκή Ένωση και κάθε ένας από εμάς και κάθε χώρα. Να σας πω ότι από την ώρα που ο Ντόναλντ Τραμπ πήρε αυτή την απόφαση, έχει οδηγήσει τις τιμές του πετρελαίου σε ένα ράλι. Έχουμε 3% αύξηση, δηλαδή στο υψηλότερο επίπεδο των τελευταίων 3,5 χρόνων από τότε που επετεύχθηκε η συμφωνία. Και αυτό γίνεται γιατί με όλες αυτές τις κυρώσεις που θα επιβάλλει ο κύριος Τραμπ, σημαίνει ότι το Ιράν, η οποία είναι η τρίτη μεγαλύτερη παραγωγός πετρελαίου στον κόσμο, δεν θα μπορεί να εξάγει και κανένας δεν θα μπορεί να αγοράσει. Αν εμείς, παραδείγματος χάρη στην Κύπρο, αγοράζαμε Ιρανικό πετρέλαιο για να πέσει η τιμή που είναι πιο φτηνό, τώρα δεν θα μπορούμε, άρα θα πρέπει να στραφούμε είτε στη Ρωσία που είναι η μεγαλύτερη παραγωγός, είτε στη Σαουδική Αραβία που είναι ο μεγαλύτερος εξαγωγέας πετρελαίου. Να. Αυτοί οι δύο πρέπει να σας πω έχουν μειώσει την παραγωγή πετρελαίου ώστε να αυξήσουν τις τιμές. Από εκεί και πέρα, μια αυτοκινητοβιομηχανία, παραδείγματος χάρη, από τις μεγάλες Ευρωπαϊκής Ένωσης, θα πρέπει να πουλάει αυτοκίνητα στο Ιράν. Έτσι δεν είναι, μόνο Ιρανικά τα αυτοκίνητα, εάν υπάρχουν Ιρανικής κατασκευής, άρα ούτε αυτοί θα μπορούν να το κάνουν. Οπότε αντιλαμβανόμαστε ότι η παγκόσμια ανησυχία είναι πάρα πολύ μεγάλη. Βεβαίως οι συνέπειες από μια απόφαση. Ακριβώς. Ναι. Και ο κύριος Τραμπ πρέπει να σας πω ότι το έκανε αυτό βασικά για να πλήξει και αυτό που άφησε πίσω τον κύριο Ομπάμα, το έχει πει από την αρχή, και στον αντίποδα θα προσπαθήσει και μάλλον θα το πετύχει μια πολύ καλή συμφωνία με τη Βόρεια Κορέα. Μάλιστα, σήμερα κατάφερε τρεις άνθρωποι Αμερικάνοι οι οποίοι κρατούνταν στη Βόρεια Κορέα να απελευθερωθούν, δείχνοντας τον κόσμο ότι είμαι πολύ καλύτερος διαπραγματευτής και πολύ καλύτερος ηγέτης από ότι ο Μπαράκ Ομπάμα. Τώρα να δούμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Σε ευχαριστώ πολύ, Θωμά. Καλό βράδυ.